Mal du départ. Θα μείνω πάντα ιδανικός και ανάξιος εραστής των μακρισμένων ταξιδιών και των γαλάζιων πόντων. Και θα πεθάνω μια βραδιά σαν όλες τις βραδιές, χωρίς να σχίσω τη θολή γραμμή των οριζόντων. Για το Μαδράς, τη Σιγκαπούρ, τα Αλγέρι και το Σφάξ θα αναχωρούσαν πάντοτε περήφανα τα πλοία. Κι εγώ, σκυφτός σε ένα γραφείο με χάρτες ναυτικούς, θα κάνω θρήσεις σε χοντρά λογιστικά βιβλία. Θα πάψω πια για μακρινά ταξίδια να μιλώ. Οι φίλοι θα νομίζουν πως τα έχω πια ξεχάσει. Κι η μάνα μου, χαρούμενη, θα λέει σε όποιον ρωτά: ήταν μια λόξα νεανική, μα τώρα έχει περάσει. Μα ο εαυτός μου, μια βραδιά εμπρός μου θα υψωθεί και λόγο ως ένας δικαστής στιγνός θα μου ζητήσει. Και αυτό το ανάξιο χέρι μου που τρέμει θα οπλιστεί, θα σημαδέψει κι άφοβα το φτέστη θα χτυπήσει. Κι εγώ, που τόσο επόθησα μια μέρα να ταφώ σε κάποια θάλασσα βαθιά στις μακρινές Ινδίες, θα έχω ένα θάνατο κοινό και θλιβερό πολύ και μια κηδεία σαν των πολλών ανθρώπων της κηδείας.